Εκείνο το αυτοκίνητο ήταν το ζήτημα εκείνο που θα βρίσκονται είτε στο Ιωνίο είτε στο Δημοτικό αυτέ τι δύο μέρε. Θα έχουν στο ρεπερτόριό του έργα από το παγκόσμιο ρεπερτόριο και φυσικά θα έχουν και κίνηση εκτό από το τραγούδι. Είναι κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον και νομίζω είναι κάτι διαφορετικό από αυτό που παρακολουθούμε στι μεγάλε χορηγίε συνήθω. Άρα λοιπόν οι φίλοι, οι κρατικέ θεατέ, θα απολαύσουν και άλλα πράγματα που σκέφτονται με το τραγούδι. Θα ήθελα να πω ότι είναι για πρώτη φορά που κάνουμε την κίνηση. Πέρσι ξεκινήσαμε με το πρώτο ραδιοφωνικό σταθμό στο Φεστιβάλ. Φέτο θα γίνει τα πέντε χρόνια όπω σα είπα και στην αρχή. Αλλά ξεκινήσαμε και με το Music Festival, το Φεστιβάλ των παιδικών ελληνικών χωριών και μαθητικών. Αυτό είναι σε μια πρόοδο για αυτό που θα ακολουθήσει τον Απρίλιο, γιατί θα γίνει ένα μεγάλο φεστιβάλ εδώ και θα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε στο συνέχεια. Επίσης, θα ήθελα να πω ότι από το χρόνο, το μήνα Νοέμβριο, θα γίνεται στο Νάσπλιο, θα αναρτηθεί άλλο το καθαρτοδίκο που θα έλεγα θα γίνει το διαγωνιστικό μέρος του φεστιβάλου. Πλέον το φεστιβάλ θα περάσει σε άλλα επίπεδα, με διαγωνιστικό μέρος και βεβαίως για μέρος χωρίς διαγωνισμό, με ελεύθερη συμμετοχή. Το διαγωνιστικό μέρος και ό,τι έχει να κάνει με το καινούργιο που θα παρουσιάσουμε από το χρόνο, θα τον έρθετε πιστεύω μέσα στο επόμενο μήνα. Αυτό που έχω να πω για τους φίλους είναι ότι θα τους προσφαλώσω να πλησιάσουν, δηλαδή να παρακολουθήσουν τις εκδηλώσεις, να δώσουν περισσότερη ορμή στα νεανικά σχήματα. Άλλωστε, πιστεύω ότι τα νεανικά σχήματα είναι αυτό που δίνει την ελπίδα για το λόγο, είτε είναι η ελπίδα για το τραγούδι, είτε η ελπίδα γενικότερη σε αυτά που δίνει γενικότερα τα τελευταία χρόνια. Και νομίζω ότι η παρουσία του κόσμου θα είναι καταλητικό παράδειγμα για να γίνει κάτι πάρα πολύ όμορφο. Εμεί στην Αρτίβα, στα συνεργασία πάντα με το ΛΕΔΕΠΑΚ και βεβαίω με το Δήμο Νησιών, θα κάνουμε το κάθε δυνατό σε όλα τα επίπεδα, και όχι μόνο στα φεστιβάλ κομιτική μουσική, αλλά οργανική και σε οτιδήποτε άλλο πράγμα που ετοιμάζουμε μέσα στο 2016. Θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Δήμαρχο, τον Δημήτρη Καθούλη, για την συμπαράσταση σε αυτά που κάνουμε και τη συνεργασία και ότι θα είναι καλό πιστεύω για την πόλη μας, γιατί είναι πάρα πολύ χρήσιμο για όλους να έχετε κόσμος στο Νάσπλιο αυτές τις ημέρες και πιστεύω να είναι και τέσσερις ημέρες που κάνει πόλη μας και θα μείνει σε συνεργασία και θα πάει και θα πει και θα γυρίσει, θα μάθει για το Νάσπλιο, είναι ένα πρόγραμμα μεγάλο. Σας είπα θα το πούμε την επόμενη εβδομάδα το πρόγραμμα, θα ενδυθούμε στο πρόγραμμα την επόμενη εβδομάδα για το μεγάλο φεστιβάλ. Επίσης, να ευχαριστήσω και την πρόεδρο του ΔΕΠΑΚ, την κυρία Βίκη Καλκούνη, και όλο το συμβούλιο που πραγματικά είναι κοντά μας και προσφέρει τη δυνατότητα να γίνουν τόσο μεγάλα πράγματα στο μέλλον.